δώσω ποτέ, εγώ δεν έχω κάνει 50.000 bindings. Γεωμετρικός! Καύλας, ρε. Εδώ είμαι, ρε Καύλας. Ωπα, να τους ο Καύλας, έλα δε, λέ. Μισό λίγο. Πατέρα, είμαι στο μικρόφωνο, να ξέρεις. Έλα, φορή, τι γίνεται, Χριστόφορε. Πατέρα, είμαι στην εκπομπή. Μα τι λέει. Καλά, μωρέ. Πήρες 960 ευρώ από EU Masters. Αυτό πώς. Δεν έχω πάρει, όχι. Περιμένω κάποια χρήματα από το EU Masters, δεν νομίζω να είναι τόσα πολλά πάντως. Τι να λέει, ρε φίλε, καλά, εσύ πώς είσαι. Καλά, χρόνια και ζαμάνια, πού είσαι. Όπως με ξέρεις. Άντε, σε έχω ζαλίσει, και ζαμάνια... σε έχω ζαλίσει ρε φίλε, για να πούμε ένα ντουο. Νομίζω ότι αντίστροφα είναι το θέμα εδώ, όχι το... Δεν μπορεί να φανταστεί. Τον έχω στείλει πάνω από 100 φορές, ρε, να ανοίξει stream και να πούμε ντουο, αλήθεια. Όταν λέει 100 βγάλτε δύο, δεν είναι έτσι, μην μπερδεύεστε. Όχι, τι όχι, ναι. Τι έγινε, τι θέμα έχουμε εκεί με τον πατέρα, να βοηθήσω. Ο παπάς ρε φίλε και ποραπνέω ότι γκρινιάζει, κατάλαβες έτσι. Τι, μήπως δεν γουστάρει να μπαίνεις ντουο με γουλού, θέλει μόνο με Καύλα. Η αλήθεια είναι ότι ο γουλού έχει γνωρίσει. Έχω γνωρίσει τον πατέρα του γουλού, έτσι, πολύ καλά το moment. Αλλά ο γουλού δεν έχει γνωρίσει τον πατέρα το δικό μου. Έτσι να δει λίγο πόσο πότε... μοιάζουμε ένα τον άλλο. Πότε τον είχε γνωρίσει, ρε. Ήμασταν δράμα για καφέ, τον είχαμε πετύχει κέντρο. Σοβαρά, δεν το θυμάμαι. Δεν έπεσε το hot up που έλεγα. Ναι, τρόλαρ, σα τρόλαραν, ρε. Αυτό ήταν κανονισμένο να πέσει. Απλά τότε που το είπα στο stream και σου λέει εντάξει, θα του βάλουμε κάτι έτσι πιο λιγότερο πιασάρικο. Τι λες, τι έχω χάσει, τι γίνεται να πούμε τα τεκτενόμενα τα τελευταία. Καλά, μωρέ, εδώ. Ηρεμία, τάξη και ασφάλεια, ξέρεις. Είσαι full positive vibes. Πιο positive δεν πάει, bro. Ναι, το έχω θερματίσει το positivity. Μιλάω με ένα φιλαράκι τη προάλλε, είναι τώρα στου 4 μήνες. Και μου λέει, εγώ πουλάω τσαμπουκά με στρατό, κάνω ράνο. Λέω, τι κάνεις δηλαδή, ρε μπρο, ας πούμε, χωρίς τους παλιούς. Και μου λέει, έχω κοπανίσει οπλοβαστό επειδή με νευρίασε αντιπασπιστής και του είπα ότι αν δεν φύγει θα του γαμίσω το σέντο μπουρδέλο. Αυτό, αν όντως έγινε. Βασικά, τι περίπτωση. Δεν θα του δίνανε γιο τα 5 χτες ή 60 μέρες φυλακή. Τι περίπτωση υπάρχει να τρολάρει για να μην το κάνω ποτέ, ας πούμε. 99% εντάξει. Ή μπορεί να στο μεγαλοποιήσει, λέω, ξανά στο φούσκο. Μα αυτό πόσο να το μεγαλοποιήσει, ρε. Εγώ δεν ήμουν κέντρο. Όχι δηλαδή στο στρατό που το πρώτο πήγα, αλλά κέντρο-κέντρο, φίλο, όταν κατετάχθην. Κατετάχθην τέλος πάντων. Είχαμε ένα τύπο που ξέραμε, ρε φίλο, το παιδί, ότι έχουν φύγει οι βίδες. Κατάλαβες, ρε παιδί μου. Δεν ήταν ορισμός της κανονικότητας και τον αφήνανε λάσκα. Δεν έχει σημασία. Δηλαδή και κοπανούσε κρεβάτια, χτυπούσε, ξέρεις, οπλοβαστούς. Δεν... Τα πάντα. Απλά τον αφήνανε να κάνει αυτά που θέλει. Γιατί έτσι. Όλα μέχρι το μέτρο, ρε παιδί μου. Όχι, ρε φίλε, σου λέει αυτό τώρα είναι αυτό που είναι και πρέπει να υπηρετήσει κάπω. Κατάλαβε. Δηλαδή στη χειρότερη γιώτα 4. Αχ. It is what it is. It is what it is. Μ' αρέσει αυτή η φράση τώρα, τελευταία ακούγεται πολύ. Δεν έχω καθιερώσει, έχω φέρει το μέτα σε αυτή τη φράση στην Ελλάδα, να ξέρει. Όντω. Και παγκοσμίω. Α. Είναι αυτό που είναι, ρε φίλε, είναι αγαπημένη μου φράση από αρχή σε όλα. Έχουμε παίξει ποτέ duo που να είμαι εγώ support και εσύ top. Δεν θυμάμαι. Πρέπει να είναι πρώτη παγκόσμια που κλειστική μετάδοση, σίγουρα. Για πάμε να δούμε. Έχουμε για πάμε λίγο πρέσα. Έχουμε fucking πέσει. Τις προάλλες ξέρεις ποια είδα. Oh. Είδα αυτή που κατάλαβες κατευθείαν. Κάτσε ρε, γράψε στο Facebook. Ποια είδες. Όχι, έλα, κατάλαβες. Εντάξει, το ψυγιάκι ρε. Ρε και ήρθε μου μίλησε με ένα χαμόγελο να πάμε για καφέ. Δεν μου έχει στείλει ακόμη βέβαια. Αλλά αυτή που φλέρταρε εσένα ή αυτή που φλέρταρε εμένα. Εμένα. Σένα, ναι. Άρα κατάλαβα. Ναι. Και πολύ έτσι πρόσχαρη, ξέρεις, πολύ, δεν το περίμενα. Πάντα ήταν έτσι, πάντα ήταν έτσι. Μου λέει τι κάνει ο Forgiven, ποτέ... ξέρω εγώ που είναι και αυτά. Αλλά αυτό το τελευταίο δύσκολο να έχει λεχθεί ποτέ. Τι λες, σου έστειλα βιντεάκια που γκρινιάζω. Ναι, ένα καλό rage που έριξες πρόσφατα. Μαλάκα, ούτε ένα καν, που ήταν εκεί τρία άτομα top. Τον τελευταίο καιρό ήμουνα πιο chill, δεν πάει. Άνοια θα πάθω στο τέλος. Άρα ήταν το, ναι, κατάλαβα, η έξαρση. Ήταν το rage. Δεν μπορώ να καταλάβω, το προσπαθώ. Είδα και Τσιτσιπά εχθές. Πρώτη φορά είδα ζωή μου τένις, φίλε. Το γούσταρα, δεν μπορώ να πω, ήταν πολύ ωραίο. Δυστυχώς έχασε Τσιτσιπά. Βλέπεις άθλημα των πλουσίων. Είναι όντως, είναι ισχύει. Είναι έτσι λένε, εγώ δεν ξέρω, έτσι λένε. Εγώ δεν έχω καμία ιδέα. Πες, σοβαρά, μην τρολάρεις, ισχύει αυτό. Καβάλα όσο μεγάλο, είχα μόνο ένα φίλο ever που να έπαιζε τένις. Έναν. Σιγάρε δεν πήρε λοιπόν, πολλά, μόνο 750 χιλιάρικα. 750 χιλιάρικα μάλακα. Και εμείς κερδίζαμε εδώ τουρνά στην Ελλάδα και παίρναμε 10 σπαριά.
Εμείς συγκρίνει, τώρα τη συγκρίνεις ρε, εντάξει, έλα. Για πάμε έλα, λίγο, για πάμε λίγο κορίτσια, αλλά εντάξει. Πολύ ανώτερο το άθλημα που κάνει από το δικό μας που δεν είναι άθλημα, αλλά κάποιοι θέλουν να λογίζεται ως άθλημα για να αισθάνονται καλά με τον εαυτό τους. Είναι σαν αυτό που λέμε influencer και πώς λέγονται, που τα events τα λένε αλλιώς πλέον, happenings και δεν ξέρω και εγώ τι. Μια άλλη λέξη είναι ρε φίλε. Happening, δηλαδή ότι κάτι συμβαίνει. Όχι happening, που, και, ακόμα και είναι μια λέξη που έχει βγει legit για να αποκτά υπόσταση από άποψη μισθού, ρε, από άποψη οικονομικής αποζημίωσης. Πω από αυτό που συμβαίνει εδώ τώρα είναι πάρα πολύ κακό, όμως... Εντάξει, κλαίω. Α, πέθανε. Οκ, επέφυγε. Αν έρθεις ρομπ. Εγώ Δεν ξέρω, δεν νομίζω. Δεν έχω να κάνω κάτι, μπορεί γι' αυτό και το επόμενο wave. Μακριά. Άτυχος, από το defile πεθάνε, ούτε κάνω το cute. I guess it's fine. Θα μου κάνει ο lean, απλά πρόσεξε το γιατί έχει damage. Okay. Κάνω ρίση να μην πεθάνω εγώ. Αν έρθω ξανά το... Έρχεται ο ούτυρ. Ξέρω και αν χρειάζεται. Κοίτα, θα έχω τυπήσει λίγο. Αυτό που δεν ανοίγουν οι χέρια τους το λέει σου όταν έχεις ξεχνό 2,5-3,5 πλέον. Δεν καταλαβαίνετε τι το κάνω. Όχι, γιατί είναι σκουπίδια. Είναι δεύτερο game τώρα. Είναι σκουπίδια, είναι σκουπίδια απλά. Είναι σκουπίδια. Δεν είναι απλή απάντηση, είναι σκουπίδια. Ποτσέξ, γιατί είναι τόσο γρήγορο τώρα. Ο ούτυρ συνεχίζει και το τρέχει. Λίγο να είναι bots. Exhausted Knights. Αλλά και δεν πρόλαβα ούτε καν άρθρο στο boots. Πάντα μου κάψε το πιέτο. Τσου βάλα γόρτι. Έλα ρε πούς την πάνω. Αν γίνεται φύγει, έχει flash, έχει flash. Δεν μπορείς. Ωριακά. 90 έτσι πίεζεσαι. Όχι, θα με σκότωνε ρε, έχει flash. Και τώρα παίζει να με σκότωσε. Να το ψάρουμε τότε. Έχω ulti σε... μπορείς να κάνεις back, έχω ulti, αλλά... Σπέρσε δεν έχω, cooldown. Τίποτα, τίποτα. What the fuck! Κάτσε ρε, τι πήρε μισό σε κάνει, έχει μάσκα. Και είναι κάρθος. Το μύθι μας πώς πάει. Ξέρω, αν φύρω από παιχνίδι. Κοίτα λίγο γιατί πει advantage αν μπορώ να παίξω. Γιατί πει. Εγώ το είπαμε ήδη. Γιατί έχεις παρατήρηση τον άλλο ρε. Γιατί είναι άσχετος ρε φίλε από το lane, πέθανε από το level 2 να πω, μέσα τρας. Έχω TP, πάνε στον bot να παίξουμε με το TP. Τώρα είναι ήδη αργά για κλάματα. Τι ακούγεται έτσι Γιώργο. Έλα ρε φίλε, γιατί είναι τόσο flippers αυτοί. Καλά το παίξει τον Bathory. Του κατσαβάρες, έχω κάνει κάτι. Η Σίβιρ προσπαθεί να βγάλει τα νερά από το τέτοιο κάτω στο bot. Μόνο που χοντάρει τόσο ώρα μια χαρά είναι. Κάπου. Όχι, καλά το έχει πάει. Ποιος έκανε έτσι, Shield cooldown. Okay.
Έρχομαι από πίσω για κανένα ωραίο edge play με τα γιώτικο. Νεκροί είμαστε με τα edge που έχουμε, να ξέρεις. Όντως, τα γιώτικο είναι γυαλές. Μην επίσης. Μα σκοτώνει όλους, λες. Δεν έχω τίποτα. Κάτι δεν μπορούσα να κάνω. Μαλάκα κλαίω ότι το ζέμισε. Όχι ρε, η Λεώνα σώθηκε γαμό. Παίξε φαπανιά. Τι ακούγεται έτσι ρε Γιώργο. Τι γίνεται τόση ώρα τον ακούω να παίζω. Ποιος κάνει έτσι. Ρε τι κάνει. Με είδες που τότε προσπάθησα να το πάρω από εδώ πέρα. Καλά τους παρά τώρα. Μα δεν ξέρω πως κάνω, πρώτη φορά τον ακούω να κάνει έτσι. Κάνουνε μπάρον αυτή τη στιγμή ως διάτομα. Κάνω τι πει, ξέρω. Πατάω yes εγώ. Yes. Είναι και ο Λένα τώρα κάπου εκεί πέρα, να ξέρεις έχει πάλι word και ας κάνει jump από εδώ. Ρε να σε ρωτήσω κάτι, αυτό το αστείο με τη Λεώνα που δεν τρώει damage δεν πρέπει να αλλάξει κάποια στιγμή. Έχουν 35 ζώνες. Γενικά δεν θεωρείς ότι το η Λεώνα πρέπει να φάει delete από το game. Καταρχήν εγώ σε πιο φιλάνικα, πιο εδώ. Όταν έκανε όλα είναι πιο δυνατά. Ρε, εγώ εδώ δεν σκότωσα ούτε έναν. Που έπρεπε να πάρω legit easy triple όμως. Έφαγες εξός και τέτοια ρε. Αγόρασε όσο χρόνο γινόταν με τον Ζόνιο Στρέμ. Πάλα καφέ που κάνει τα κιούρε, φίλε! Μπέσα, η Σίβρη τι κάνει. Μπέσα όμως τώρα. Το φωνάω σε όλο το παιχνίδι ότι είναι ο τράσο τύπος, εντάξει. Τόσο ποτέ εγώ τον έχω κάνει, σου χάνει 50.000 bindings. Γεωμετρικός! Ρε δεν μετράνε καν αυτά ρε φίλε τα κουάντρα και τα πέντα γιατί δεν έχουμε υποστηρικτικά χιλ για το γουλού. Υποστηρικτικά κάρι, πού είναι ρε μαλάκα το τσάνκ, το μη το ειδικάρι, πού είναι αυτή ρε φίλε. 5 χιλ! Για τον horror λέγε. Το όνειρό σου ζεις. Δεν νομίζω ρε κάποιος το μονοβολιάζει ξέρω εγώ. Να το κάνεις μάρει. Καλό τρα ήταν. Να κάνω το legit το καλύτερο γινόταν. Η Σίβηρα έχει πετύχει. Οι χειρότεροι περιμένουν. Μία και τι κάνουν. Φορσάρουν μόνοι τους. Απλά φορσάρουν μόνοι τους ρε, legit δύο άτομα τρέξανε. Ένα σύλτα έχω να σε κάνω. Με ψήσανε. Είμαι σίγουρος σχετικά ότι πρέπει να έχω το trait of damage στην ομάδα μας. Έχω μια ιδιαίτερη πεποίθηση. Κάτι κάπου με χαλάει στο παιχνίδι. Μη πεθάνεις, πώς θα δω το KDA. What? Γερνάει! Αν είναι δεκά σκορκάρες, πραγματικά να πεθάνουνε, να πέσουνε σε ένα πηγάδι χωρίς νερό, θα κάνουνε την ανθρωπότητα μεγάλο έργο. Σε ένα πηγάδι χωρίς νερό. Να το λίγο ντάμα τη Δέλτσα. Πάτα report όλη την ομάδα μας ρε, μην τραπείς κανένα. Για την Κιάννα. Ναι. Ο δατρός out class, αλλά η report δεν έχει συλληπιτήρα και συγχαρητήρια. Πολύ μάτς history, για να δούμε damage dealt. GG report Jax. Κοίτα, είχα τέτοιο damage με deceiver και παραπάνω από τον Nudir. Αυτό που σου έλεγα, τρίτο damage ήμουν στην ομάδα. Cringe απλά ρε.
Δεν βγαίνει έτσι το παιχνίδι.